Καλημέρα, καλησπέρα και καλή βραδιά φίλοι μου. Τι κάνετε? Ξεκινάμε το βιντεάκι και πού βρίσκομαι? Στο καταφύγι πάλι. Τι έγινε, έχω μείνει εδώ όλη τη εβδομάδα? Θα σας πω. Έχω έρθει εδώ με παρέα, Τενερέ, του Δημήτρη. Καλό τάξιδο να του είναι. Η Ζοντάρα και η Χοντάρα του Μίλτου. Και ήρθαμε εδώ πάλι στο καταφύγι γιατί την προηγούμενη φορά που είχα έρθει έχασα τα κλειδιά μου εδώ ακριβώς που είχα παρκάρει. Πήρα τηλέφωνο στο μαγαζί, τα βρήκανε και αφορμή να ξανάρθουμε τώρα. Οπότε θα συνεχίσουμε από εδώ τη βόλτα μας. Θα πάρουμε το χωματόδρομο για το χιονοδρομικό ελαττοχωρίου και θα βγούμε από την άλλη μεριά. Τα λέμε σε λίγο. Την προηγούμενη εβδομάδα δεν ήρθαμε εδώ στο σπίτι του Ζορμπά, παρατημένο βέβαια, στην μοίρα του. Θα το τραβήξω, μην νομίζετε. Εδώ είναι. Και ένα έτσι σαν μνημείο. Ο Ζορμπάς δεν μου φέρνει σε Άντωνι Κουίν πάντως. Εδώ μεγάλωσε αυτός ο ελεύθερος άνθρωπος. Νάτα και τα παιδιά, νάτα. Θα ετοιμαστείτε για βολτάρα, έχουμε περιπέτεια σε λίγο. Δημήτρης Τενερέ, Μίλτος Χόντα. Πάμε περιπέτεια, παιδιά. Μέσα από χώμα, 13 χιλιόμετρα, 12-13 χιλιόμετρα. Θα βγούμε στο χιονοδρομικό κέντρο. Ξεχωριστό αυτό το βιντεάκι θα είναι. Ένα βίντεο μόνο του. Ξεκινάμε την περιπέτεια. Το κράνος το δέσαμε. Όπα, περιμένετε λίγο. Περίμενε λίγο. Τριάδα μηχανές πίσω μου, Τενερέ και Χόντα, Μίλτος. Με το Μίλτο έχουμε και ειδοπικοινωνία. Έχω βάλει να γράφει και το δικιά του ομιλία, δεν ξέρω αν θα πιάσει. Θα φανεί στο χειροκρότημα στο τέλος. Πάμε σιγά σιγά. Τσιμεντόδρομος. Από εδώ λογικά. Πάμε. Άρχισε η περιπέτεια. Ο Μίλτος έβγαλε και τα κάγκελα από τη μηχανή, για δες καιρό που διάλεξε. Όχι βρε, ναι ρε. Χαλαρά, ούτε ο Δημήτρης έχει το Τενερέ. Πιο πολύ του Δημήτρη πρέπει να σκεφτόμαστε που είναι ολοκαίνουργια η μηχανή. Θα πάρουμε και υψόμετρο και μέσα από το δάσος. Πίσω φρενάκι. Οπ, γεφυρίτσα. Ένα βίντεο θα είναι όλη αυτή η διαδρομή λογικά, παιδες. Από το καταφύγι, το χωριό της απόλυτης ελευθερίας, στο χιονοδρομικό του ελαττοχωρίου. Πρώτη χωμάτινη για το Μίλτο. Έτσι δεν είναι?
Κουνάει, κουνάει. Νάτος ο Δημήτρης. Ναι, εντάξει, αυτό πήγε μπροστά. Ας το ευχαριστηθεί το παιδί. Τη μηχανή γι' αυτό την πήρε. Εμείς σιγά σιγά με τα ασφάλτινα. Ναι, ναι, ναι. Πιο πολύ τις πέτρες να αποφεύγουμε, μας τρίψει κανένα τιμόνι. Και άμα δούμε καμιά αρκούδα, μαρσάρουμε. Ω, τους σκόνησε τους άλλους. Πείτε μου. Μήπως είδες την πεζράδια στο χωριό. Ποιον να είδα? Μήπως είδες την πεζράδια λέω. Πιο κάτω είδαμε, πιο κάτω από το χωριό. 2 γελάδια είδαμε μόνο. Αλλά πριν το χωριό. Αυτό μου λέει, είναι καμιά δεκαριά κάτι και λέει. Εκεί που είναι το κοταφείο. Όχι, δεν είδαμε, όχι. Εκεί που είναι πιθανή. Όχι, δεν είδαμε, όχι, όχι. Πριν το χωριό είδαμε 2 γελάδια, αλλά αυτό. Πού είδες 2 γελάδια? Πριν μπούμε στο χωριό. Ναι. 2 χιλιόμετρα πριν το χωριό. Από ποιο είναι το χωριό? Ναι, ναι, ναι. Εκεί είδαμε 2 γελάδια, 2 καφέ. Είναι μεγάλα ή? Μεγάλα, μεγάλα. Εντάξει. Έχασε τις αγελάδες του. Και ο Δημήτρης τώρα θα λέει, πού είναι αυτοί, πέσανε. Είδατε, μπορεί να γίνουμε και detective, να ψάξουμε τα γελάδια. Τώρα εγώ εδώ 3 σερί βίντεο με αγελάδες έχω να κάνω. Ήρεμα. Οπ. Έλα. Πάμε καλά. Σου πετάω. Τις πατάω, τι να κάνω. Διαλέγω ένα μονοπάτι και πάω στις πέτρες. Θα φτάσει σε κανένα σταυροδρόμι και να περιμένει. Δεν σε έχει και ταμπέλες κανονικά. Όπα. Όπα. Μαζεύουν ξύλα. Να, ο Δημήτρης μας περίμενε, ανησύχησε. Πάμε καλά. Δοκίμασες να σηκωθείς όρθιος, Μίλτο? Εγώ το φοβάμαι. Ναι, πρέπει να το μάθεις για να το κάνεις. Ναι. Όπα, και άλλοι μηχανόβοι μπροστά. Μας κόνησαν, ρε. Δεν θα θέλει πλήσιμο η μηχανή. Θα θέλουμε πλήσιμο κι εμείς. Και έχω ανοιχτεί και τη ζελατίνα τώρα. Θα σου χαμογελάω μετά και θα είμαι με χώματα στα δόντια. Σαν το ηλίθιος και πανηλίθιος που ήταν με τα έντομα στα δόντια της. Ουπ. Ωραία, δες που είμαστε. Και συνεχίζουμε, ανεβαίνουμε. Ναι. Είπαμε, θα φτάσουμε κάπου 1800 μέτρα υψόμετρο. Θα το δούμε όταν φτάσουμε στο χιονοδρομικό, εκεί να δούμε.
Ο ήχος ελπίζω να γράφει. Γράφει, εντάξει. Είδαμε και το σπίτι του Ζορμπά. Εδώ Κατερίνα έχει ταμπέλες και κλεισάκι, ωραία. Να το Τενερέ. Θηρίο ανήμερο. Τάγκς. Ας κατεβάσω τώρα τη ζελατίνα λίγο. Άλλα 9,9 χιλιόμετρα. Εδώ αμμώδες. Άμα χρειαστείς φρένο μίλτο μόνο πίσω. Εδώ κάτω δηλαδή για να στρίψουμε. Εντάξει, δεν χρειάζεται. Ναι. Εντάξει, πάμε καλά, έλα με 20 χιλιόμετρα, 25 πάμε. «30 πιάσαμε, τρελές ταχύτητες». Πω, εντάξει, η φύση είναι αλλού όμως, Και κάτω δες, είναι... Άιντε ρε μάγκα μάιντε, να και αμάξι μπροστά. Έλα από πίσω Μίλτο. Χαιρετιόμαστε όλοι εδώ. Όποιον βρίσκεις χαιρετάς, αλλά έχει κίνηση, Ωραία, δες κάτω. Με τα Dunlop, τα GPR 300 είμαι παιδιά, για να ξέρετε τι λάστιχο φοράω, Λάστιχο πόλη στην ουσία. Και θα λέτε τώρα τι μας το λες, για να σου πούμε μπράβο. Τα κλειδιά τα πήρα, όχι, ναι ρε. Ρε παιδιά, να ξεχάσω τα κλειδιά την προηγούμενη εβδομάδα εδώ, Να τα ξεχάσω. Μου πέσανε και τα βρήκαν εδώ από το μαγαζί. Πήρα τηλέφωνο στο μαγαζί, μου είπαν ότι τα βρήκανε. Τους λέω την άλλη εβδομάδα πάλι εδώ θα είμαι. Τους έφερα και παρέα. Γεμίσαμε το χωριό. Έχει γίνει must προορισμό στο καταφύγι, παιδιά, να το βάλετε όλοι στο πρόγραμμα. Ειδικά εδώ από Δυτική Μακεδονία, όλοι. Και δείτε και αυτή τη διαδρομή, όπως την κάνετε κι εσείς. Απόλαυση. Να τους και ο Μίλτος, σηκώθηκε όρθιος. Εγώ φοβάμαι πάλι, ο Χέστης. Έχει στροφή μπροστά, θα σηκωνόμουν και εγώ τώρα, αλλά βλέπω... Βλέπω πέταλο τώρα μπροστά, ρε. Θα σηκωνόμουν, δεν σηκωνόμουν όμως.
Για να δούμε. Σηκώθηκα, παιδιά. Αν πέσω θα πέσω από ψηλά τώρα. Βέβαια δεν βλέπω το GPS τώρα, βλέπω τι στροφή έρχεται, αλλά δεν πειράζει. Θα κατέβω σε λίγο. Κάτσε εδώ μην πετύχουμε και άλλους υλοτόμους. Εδώ εκκλησάκια, διαδρομές άλλες. Τι μέρη έχει να πας, Τα λάστιχα το Μάιο τα έχω αλλάξει, τα έχω κάνει 70-30, 1000%. Να, χοντάρα. Έλα δεξιά μου, Μίλτο. Έρχονται και άλλα παιδιά. Νάτος και ο Μίλτος. Έχει κίνηση ο δρόμος δηλαδή. Έτσι τώρα σας τραβάω και τους δύο. Μάχημοι, μάχημοι. Εγώ πιο χέστης βέβαια. Κάτσε, θα κάτσουμε εδώ. Τη φοβήθηκα τη στροφή όρθιος. Ίσως θα μου ήταν πιο εύκολη, αλλά δεν πειράζει. Εδώ πέταλο, για να δοκιμάσω. Από εδώ λέει Αγία Κυριακή. Θα είναι ωραίο εκκλησάκι λογικά. Την επόμενη φορά. Πάμε, πάμε. Πάτε εσείς ρε, να σας τραβάω. Αμάξι, αμάξι Μίλτο. Άλλα 6,8 χιλιόμετρα. Α, εδώ και κάτι κουράδες, τι είναι, αρκούδας? Ή αγελάδας, από τις αγελάδες που ψάχνει ο παππούς. Ναι, εδώ θέλει κανονικά, αλλά τώρα... Περίμενε. Από εδώ δεξιά. Ναι, ναι, τώρα πιάσω εδώ να φύγω από την ανηφόρο, εδώ πάνω να έρθω. Παίρναμε και εσύ μπροστά, σε τραβάω ρε. Καμιά αρκούδα... Καμιά αρκούδα βλέπεις? Όχι, όχι, θα έρθει ρε. Α, εγώ το σβήσα κιόλας. Όχι το σβήσα, μου σβήσε. Αυτό είπα, μη σε πήρε το βάρος στη στροφή.
Ωραία είναι πάντως, Μίλτο, πάνε και εσύ μπροστά στο στραβά, θέλω και τους δύο. Δεν βλέπω άλλο σταυροδρόμι. Πάνε μπροστά. Βαρύ το τενερέ. Λογικό είναι. Όπα, για να σηκωθούμε κι εμείς. Τώρα έβαλα καλύτερα τα πόδια, πιστεύω. Μέσα στα νεροφαγώματα πάω κι εγώ, παπάρας. Εντάξει, θα μου πεις τι νεροφάγωμα είναι αυτό, αλλά... Κάθομαι κάτω για να αλλάξω ταχύτητα, Πρέπει να μάθουμε να αλλάζουμε και όρθιοι. Έχω βάλει τρίτη τώρα. Αν πετύχετε σταυροδρόμι, σταματάμε για να δούμε το χάρτη. Έκατσα για να φρενάρω λίγο. Τι διαδρομάρα κάνουμε, ρε παιδιά, τι διαδρομάρα. Οκ, να κάτσω να φρενάρω. Ναι, ναι, οκ. Σκόθηκα, σκόθηκα. Αν ανοίξουμε ζελατίνα πάλι να πάρουμε αέρα. Τι ζούμε, ρε παιδιά. Πάρτε μηχανή σας λέω, Κάτσε, μας έρθει κανείς από απέναντι. Το κυματιστό ήταν εδώ. Πω, τέλεια. Όπα, μόδες εδώ. Οκ.
Όπα, εδώ έχει πετρούλες. Α, τώρα είναι αργά. Έλα. Τώρα ήταν αργά. Πάμε με πρώτη. Ωρε σκιά εδώ, Πω. Εντάξει, απόλαυση. Να σταματήσουμε να βγούμε με φωτογραφία, ρε. Δημήτρη. Έλα, βγάλουμε καμιά φωτογραφία. Καθίστε στις μηχανές σας. Κοίταξε, κάτω δες πως γλιστράει όμως το χώμα. Άμα το πιάσεις, εκεί δεν μπορείς να πατήσεις. Άσε, μετά είμαστε για πλήσιμο, μην το ψάχνεις. Θα μας βγει αρκούδα από εδώ πάνω, Οι προβλεπόμενες φωτογραφίες. Πω, παιδιά, κοιτάξτε που είμαστε. Μαγικό. Ίσα ίσα που περνάει ο ήλιος, να τους. Καλά, εδώ αν φύγεις δεν σταματάς, Κοίτα, σαν το χώμα δεν υπάρχει, η αλήθεια είναι. Πώς λέει η παροιμία, χέζε ψηλά και αγνάτευε, εμείς κατουρίσαμε ψηλά και αγνάτευε. Σημαδέψαμε την περιοχή μας, οπότε τώρα και η αρκούδα να έρθει, ξέρει ότι εδώ είναι δικά μας τα μέρη. Συνεχίζουμε άλλα 4,1 χιλιόμετρα. Πάμε. Για να σηκωθούμε πάλι λίγο. Νάτος και ο Δημήτρης, ωραίος. Τα παίρνει όλα παραμάζωμα. Τενερέρε, τενερέ. Τενερέρε, τενερέρε. Άσε, το τραγούδι αυτό δεν βοήθησε την εθνική μας, αλλά δεν πειράζει. Εδώ πετραδάκια, πετραδάκι, πετραδάκι, το για σένα το χτίσα. Έλα, πάμε τη στροφούλα. Έλα, γόρι μου, πάρτινα, μπράβο. Εδώ κάτσε να κάτσω εγώ τώρα. Έχει λίγο πετρούλα εδώ, μην το πρόσεχε. Ωραία. Θα μάθουμε να οδηγάμε και όρθιοι σιγά σιγά, ρε. Ναι, τώρα θέλει να πιάνεις όντως με τα πόδια στον ντεπόζιτο. Βοηθάει πιο πολύ. Ω, νάτος και άλμα.
Απίστευτη όλη η διαδρομή, απίστευτη. Γι' αυτό σας λέω για μηχανή, γιατί χωρίς μηχανή αυτά τα μέρη δεν θα τα βλέπα με τίποτα. Λίγο το νου μας εδώ, λίγο πίσω φρένο, όπα κάτσε να κάτσω εδώ γιατί έχει κάτι νεροφαγώματα. Κάτσε να στρίψουμε, μην φύγουμε, ωραίος. Μίλτος, όλα οκ. Εντάξει, εγώ δεν σε βλέπω από τον καθρέφτη ρε, γι' αυτό. Καλά, άμα ακούσω α, θα καταλάβω. Κανονικά χάνεσαι μέσα στο δάσος. Η θερμοκρασία είναι κατάλληλη εδώ με τη σκιά ειδικά. Να γυρνάς με τις ώρες. Το κακό ξέρετε ποιο είναι? Ότι τελειώνει αυτή η διαδρομή σιγά σιγά. Πάνω από τις πέτρες εγώ. Yep. Ωραία. Για να κάτσουμε εδώ να στρίψουμε. Θέλουμε δουλειά πολύ ακόμα για το όρθιο. Πιο πολύ ψυχολογικό είναι. Να πιάσεις καλά στα πατάκια κάτω, να πιάσουν τα πόδια στον ντεπόζιτο. Ναι, αυτό μόνος δεν το έκανα, εννοείται. Θέλει παρέα εδώ, εννοείται. Ένα 1,9 χιλιόμετρα ακόμα. Πόρε, δείτε εδώ ρε. Δεν υπάρχει ο ουρανός. Βράδιασε ξαφνικά, βράδιασε. Αυτά μόνο στο βουνό και στα δάση τα ζεις. Πουθενά άλλου. Τρομερές συγκινήσεις. Και οι άλλοι μου κάθονται στη Τσιμεντούπολη. Έμιλτο. Μια χαρά, μια χαρά. Προσπαθώ να το συνηθίσω. Δηλαδή λίγο φαίνεται κάτω ανάμεσα από τα δέντρα το χάος κάτω, Πρέπει να είμαστε πολύ ψηλά. Να, ένα αμάξι μπροστά σταματημένο. Ένα ρολόι σταματημένο. Άσε ρε, του έχω πάρει τον αέρα μέχρι να πέσω κάτω. Βέβαια στα πέταλα κάθομαι. Όπως εδώ τώρα το βλέπω να έρχεται. Γι' αυτό κάτσε κάτω εσύ.
Θα βλέπουν το βιντεάκι οι παιδιά που κάνουν tour, adventure κανονικό και θα λένε γατάκια, τι κάθομαι και βλέπω. Άρα να μας δώσουν το thumbs up για τα ασφάλτινα λάστιχα, πρέπει να μας το δώσουν. Και 17 ρόδα και χωρίς εμπειρία. Και σκεφτείτε ότι εγώ οδηγάω 3 χρόνια μηχανή, ο Μίλτος τρίμηνο έκλεισες ρε Μίλτο. 1,5 μήνα. Δεξιά, δεξιά. Περίμενε, από εκεί Κατερίνα, ωραία, σωστά. Σωστά, πάμε από εδώ αφού λέει Κατερίνα από εδώ. Για να το δω λίγο. Περίμενε λίγο. Ναι, πάμε από εδώ. Το GPS μου λέγε από πάνω, αλλά η ταμπέλα λέγε από εδώ, οπότε κάτι ξέρει, είδα ότι έχει δρομάκι. Φτάσαμε σχεδόν. Από εκεί τι λέει? Αηλιάδες. Εδώ θέλει γκάζι, μη μας μείνει. Από εδώ, να το. Βγήκαμε. Φτάσαμε παιδιά. Το καταφέραμε. Να και το μαμούθ. Τέρμα. Το καταφέραμε. Αλόχα.